Θα μου κλείσεις το σπίτι με. Θα μου κλείσεις το σπίτι, με έχεις κάνει άλλη. Θα μου βάλεις φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. Λοιπόν, τσακάλια μου, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο κρου που θα το χτίσουμε από το 0. Λοιπόν, σε αυτήν την... βασικά σε αυτό το κρου το καινούριο, το όνομα, να ξεκινήσουμε από το βασικό. Το όνομα μας είναι Τουμπούσα ο γιος Roblox Edition. Το Roblox Edition δεν ξέρω αν υπάρχει, μπορεί να έχει ένα RB Ωραία. Λοιπόν, αυτό το κανάλι το δημιούργησα shout out επειδή μ' αρέσει Τουμπούσα γιος, συνέχισε έτσι, ωραίο content. Μ' αρέσει full αυτό που κάνεις γενικότερα. Και το δεύτερο είναι επειδή ρε φίλε από μικρός μου άρεσαν εμένα η Χαγιαμπούσα, η μπούσα δηλαδή, την είχα τρέλα. Οπότε και έτσι άρχισα να βλέπω τον μπούσα μετά και λέω εντάξει, αφού βρήκα αυτό το game, κάτω το γαμίδι. Λοιπόν, σε αυτό το νέο κρου μας, το νέο μας κανάλι στο YouTube, που από το Rise ήρθαμε στο Roblox, από το GTA ήρθαμε στο Roblox, από το Fortnite πήγαμε στο GTA και από το GTA στο Roblox. Εντάξει, στο Roblox δεν θα μείνουμε, θα μείνουμε μόνο για αυτό το κανάλι. Στο Rise δεν θα βλέπετε αυτό. Απλώς πάντως είμαστε σε ένα καινούργιο κανάλι, που αυτό που θέλω από εσάς είναι σε αυτό το κανάλι την αγάπη σας. Λοιπόν, για να μην τα πολυλογώ, θέλω για το δεύτερο, απλώς ακούστε πως κάνει εξάτμιση. Δείτε. Το τέρας. Ακούστε πως κάνει, πως το κάνει. Λοιπόν, για το επόμενο, εντάξει, βεβαίως, για το επόμενο βίντεο θέλω 5 subs από σένα και 5 likes. Κάντο το γαμίδι, κάντο. Αυτά για να μην τα πολυλογώ και σας αρχίζω και σας λέω άλλα. Θα τα πούμε στο δεύτερο επεισόδιο μαζί με την ομάδα μας, γιατί δεν είμαστε μόνοι σε κάτι που πάμε να κάνουμε. Οπότε, αυτά τα λέμε. Αντίο από μένα, από την μπούσα ακόμα δεν έχει πει το αντίο. Θα δείτε τι σημαίνει μπούσα τώρα. Δεν είμαι εγώ για πολλά, γι' αυτό να κάτσεις καλά. Και τέτοια κόλπα μη κάνεις, θα βρούμε μπέλα. Και μη με ξεσηκώνεις, ξέρω τι μου σκαρώνεις. Καλέ απ' το μυαλό σου, κάθε σκέψη τρέμει. Σταματά να προκαλείς, αφού το ξέρεις κι εσύ, πως δεν μπορεί τίποτα άλλο να γίνει. Κι αν όπως λες μ' αγαπάς, τότε πολλά μη ζητάς. Ο έρωτας μας κρυφός πρέπει να μου. Θα μου κλείσεις το σπίτι. Γι' αυτό κάτσε καλά, φορτώστε.